Δεν υπάρχει κανένας λόγος να πάμε προς τα μέσα. Ακόμα δεν, περίμενε. Θα του τραβάω βίντεο τώρα. Όχι. Δεν θα ξεκινήσουμε καν παιδιά. Το δεξιά τον βλέπω άκλαυτο. Δεξιά να κάνει τα κολοτούμπα. Ξεκίνησε. Κάνει και μαλακίες. Αρκεί να πάμε λίγο πιο μέσα, ένα μας βλέπουμε πολύ. Δες το που θα πάει τώρα. Βαστάει. Σούπερ! Βαστάει ο σκύλος. Τι έγινε μαλάκα? Δεν θα με ξαναδείς όμως. Σε έστειλε να ξέρεις, δεν σε έστειλε. 1-0. Σε έστειλε, 1-0 έχεις. Άντε γεια, άντε γεια. Ωραία μαλάκα, κολοτουμπίδια. Κολοτουμπίδια. Στράικ αγόρι μου, τα άδειασε. Ας κολυμπάει. Περίμενε, περίμενε. Έλα, αρθούμε.